Γεια σας, θα σας παρουσιάσουμε την εργασία μας, η οποία μιλάει για το ωραιότερο και ψηλότερο βουνό της Ελλάδας, τον Όλυμπο. Συμμετέχουν η Ευαγγελία, η Αγγελική, η Στεφανία και η Αθηνά. Το σχήμα του Ολύμπου, η πολύμορφη και μετάβλητη γοητεία της φύσης του, οι ψηλές κορυφές του, γεμάτες ομίλους και χαμηλά σύννεφα, που φέρουν συχνά καταιγίδες, προκάλεσαν δέος και θαυμασμό στο προϊστορικό άνθρωπο που κατοίκησε στους προποδές του. Οι πρώτοι αυτοί κάτοικοι της περιοχής θα δημιουργήσουν τους Τρύλους, που αργότερα θα αποδώσουν το δεκάθεο των αρχαίων Ελλήνων. Οι 12 θεοί κατοικούν στα φαράγγια, τις πτυχές του Ολύμπου, όπως τα αποκαλεί ο Όμηρος, όπου βρίσκονται και τα παλάτια τους. Το Πάνθεον, ο σημερινός Μύτικας, είναι το σημείο συνάντησής τους, θέατον των θυλώδων συζητήσεών τους. Ο θρόνος του Δία, το σημερινό Στεφάνι, φιλοξενεί αποκλειστικά τον αρχηγό των θεών, τον Δία Ζεύς. Από εκεί εξαπολύει τους κεραυνούς του, δείχνοντας έτσι την δική του μνήμη. Το 12ο συμπληρώνει η Ήρα, η Εστία, η Δήμητρα, ο Ποσειδώνας, η Αθηνά, ο Απόλλων, η Άρτεμις, ο Ερμής, ο Άρης, η Αφροδίτη και ο Ήφαιστος. Ο Όλυμπος στην Ιλιάδα ονομάζεται Μέγας, μακρύς, εκλυής, δηλαδή λαμπρός, πολύδωρος. Στις ανατολικές παρυφές του Ολύμπου, στην Πιερία, η μυθολογική παράδοση τοποθέτησε τις 9 μουσες, προστάτηδες, των καλότεχνων, θυγατέρες του Δία και της Τιτάνιδας μνημοσύνης. Η Κλειό, η Ευτέπη, η Θάλια, η Μελπομένη, η Τερψυχώη, η Ερατό, η Πολύμνια, η Ουρανία και η Καλλιόπη. Κάθε χρόνο, χιλιάδες φυσιολάτρες επισκέπτονται τον Όλυμπο για να θαυμάσουν από κοντά τη γοητεία της φύσης του και να χαρούν την περιήγηση στις πλαγιές του και την κατάκτηση των κορυφών του. Οργανωμένα ορεινά καταφύγια με ποικιλίες, ορειβατικές και αναρχητικές διαδρομές βρίσκονται στη διάθεση των επισκεπτών που θέλουν να εξερευνήσουν τις ομορφιές του. Κλασική αφετηρία αποτελεί κομμόπολη του Λιτόχωρου, στους ανατολικούς πρόποδες του βουνού, 100 χιλιόμετρα από τη Θεσσαλονίκη, όπου στις αρχές κάθε καλοκαιριού καταλήγει ο ορειβατικός μαραθώνιος Ολύμπου. Είναι επίσης ο δεύτερος ύψος βουνός στα Βαλκάνια, αλλά και σε ολόκληρη την περιοχή της Ευρώπης, από τις Άλπεις ως τον Κάφκασο. Ο συμπαγής ορεινός του Όγκος, δεσπός επιβλητικός στα όρια Μακεδονίας και Θεσσαλίας, με μια σειρά από ψηλές κορυφές που αυλακώνουν βαθιές χαράδες, γύρω από τις οποίες εκτείνεται μια περιοχή ιδιαίτερης βιοποικιλότητας και την προστασία της μοναδικής αυτής κληρονομιάς ανακηρύχθηκε ήδη από το 1938 ως ο πρώτος εθνικός δρυμός της Ελλάδας. Η ιστορία στάθηκε πολυτάραχη στον Όλυμπο. Η ευρύτερη περιοχή του οποίου, πέρα από ιερό προσκύνημα, αποτέλεσε πεδίο μαχών για τον έλεγχο της πρόσβασης από τη Θεσσαλία στη Μακεδονία από τα αρχαία χρόνια. Στα χρόνια της τουρκοκρατίας, το βουνό υπήρξε κρυσφύγετο και ορμητήριο διάσημων κλεφτών και αρματολών. Στον Όλυμπο ιδρύθηκε το δεύτερο αρματολίκι στην Ελλάδα, με επικεφαλή στον Καρά Μιχάλη το 1489. Η δράση των κλεφτών στον Όλυμπο έκανε τους Τούρκους να ξεσπάσουν την οργή τους στη σύμμαχο των κλεφτών, το χωριό Μιλιά, το οποίο κατέστρεψαν. Την περίοδο εκείνη, η έδρα του αρματολικιού του Όλυμπου και της Δυτικής Μακεδονίας γίνεται το λιβάδι Ολύμπου. Στις αρχές του 20ου αιώνα, έως και τα πρώτα χρόνια μετά την απελευθέρωση, έδρασαν εδώ ληστές, γνωστότερος ο διαβόητος Γιαγκούλας. Κατά την εισβολή των Γερμανών το 1941, ο ελληνικός στρατός μαζί με τις μονάδες Νεοζηλανδών και Αυστραλών έδωσαν σημαντικές μάχες. Αμέσως μετά φόλιασε εδώ η εθνική αντίσταση, ενώ λίγο αργότερα στο Λιτόχωρο άνοιξε η σπίθα που οδήγησε στον τραγικό εμφύλιο σπαραγμό.
διάβασε και το τελευταίο και εγώ θα το σειράψω γιατί θα πέσει η φωτογραφία. Λοιπόν, διάβασε το τελευταίο κομμάτι, τη φωνή σου θέλω κυρίως, και στο τέλειο να δείξει το πρόσωπό σου. Το τελευταίο κομμάτι μετά το λίσταρο Γιαγούλα. Να μην διαβάσω προς το τέλος ο Γιαγούλας, να μην τα Αφού το διάβασε καλό αυτό. Το έχουμε. Αυτό το έχουμε. Εντάξει, το περάσαμε. Μετά το... Τι λέει? Λοιπόν, μετά πάμε, τώρα θέλω 30 δευτερόλεπτα από την υπομονή σας. Έτοιμοι? Δεν το ξέρω, παιδί. Λοιπόν, έτοιμοι? Λοιπόν, ναι, όλοι ετοιμαστείτε. Ετοιμαστείτε όλοι, ωραία. Έτοιμοι? Λοιπόν, τα χέρια σου που τα είχες πριν, θυμάσαι? Όπως τα είχες πριν. Ωραία. Εντάξει. Να περιμένω 3 Και να περιμένεις, εντάξει, εγώ θα το φτιάξω λίγο. Λοιπόν, πάμε. Στις αρχές του 20ου αιώνα, έως και τα πρώτα χρόνια μετά την απελευθέρωση, έδρασαν εδώ ληστές, γνωστότερος ο διαβόητος Γιαγούλας.